Με μαύρες σημαίες και πανό, 300 απολυμμένοι των κλωστηρίων Λαναρά, της Siemens και της Viamil προσπαθούν να εισβάλλουν στη στρατιωτική παρέλαση. Στόχος τους να πλησιάσουν τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και να του εκθέσουν τα αιτήματά τους. Ισχυρές δυνάμεις των ΜΑΤ τους αποθούν. Προκαλείται ένταση. Έχουμε μείνει 1.300 άνθρωποι χωρίς χρήματα, χωρίς δουλειά. Είναι λάθος, η εταιρεία έχει κέρδη, παρόλα αυτά αποφάσισε η διοίκηση να το κλείσει. Κατεβήκαμε εδώ ειρηνικά, όχι για φασαρίες. Απλά να φάμε, ζητάμε τα χρήματά μας. Το δικό του στίγμα στις σημερινές παρελάσεις έδωσαν οι επιτροπές ενάντια στην ακρίβεια. Στου ζωγράφου έσπασαν την παρέλαση των μαθητών. Αντίσταση λαού! Η κατάσταση δεν πάει άλλο. Κερδίζουν οι λίγοι για να γινόμαστε εμείς όλο και πιο φτωχοί. Πρέπει να γίνουν αυξήσεις στους μισθούς, να πέσουν οι τιμές και την κρίση να την πληρώσουν οι τράπεζες και οι χρηματιστές. Στην Καλιθέα, οι ακτιβιστές κατά της ακρίβειας μοίρασαν φυλάδια στους πολίτες. Ένα πραγματικό όχι δίνεται και από εμάς σήμερα εδώ πέρα. Όχι στην ακρίβεια, όχι στους χαμηλούς μισθούς, όχι στις ληστείες των τραπεζών. Και επειδή πλέον έχουμε αγανακτήσει και έχουμε βαρεθεί να μας τα παίρνουν και να την πληρώνουμε πάντα εμείς, αποφασίσαμε να ενωθούμε σε αυτές τις επιτροπές ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι, να βάλουμε ένα φρένο. Ανάλογες πρωτοβουλίες από τις επιτροπές κατά της ακρίβειας έγιναν και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας.